Και πάμε, φίλες και φίλοι, να καλημερίσουμε και να καλωσορίσουμε τους καλεσμένους μας. Μαρία Παναγιώτου από ΕΔΕΚ. Κυρία Παναγιώτου, καλημέρα, καλώς ήρθατε και καλή εβδομάδα. Άννα Θεολόγου, Συμμαχία Πολιτών. Καλημέρα σας, κυρία Θεολόγου. Μάριος Μαυρίδης, Κυβερνών Κόμμα. Καλημέρα σας, καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε και σε εσάς. Μήπως είναι η μέρα της γυναίκας σήμερα? Όχι, είναι η παγκόσμια μέρα που την Τετάρτη, διότι πάντα εδώ πλειοψηφούν οι γυναίκες αυτή τη στιγμή. Αν και η μέρα της γυναίκας, κύριε Μαυρίδη, πρέπει να είναι κάθε μέρα. Ναι, αλλά δεν είναι κάθε μέρα που έχετε πολλές γυναίκες στο στούντιο. Για να μορφαίνουμε τα πρωινά μας. Δεν πιστεύω να σας χαλάει. Καθόλου, θα μιλάνε οι γυναίκες και εγώ θα ακούω. Αυτό είναι καλό. Λοιπόν, επιτρέψτε να ξεκινήσω και μετά θα έρθω σε εσάς για τις υπερχρεώσεις στα δάνεια. Ναι. Να ξεκινήσω από την κυρία Θεολόγου όμως, γιατί έκανε ένα post και συζητήθηκε πάρα πολύ την Παρασκευή. Κυρία Θεολόγου, στήριξη στον πρόεδρο, λογικό αυτό, στον Γιώργο τον Τιλίκα, ο οποίος θα είναι υποψήφιος για τις προεδρικές, σωστά? Ακόμα δεν υπάρχει γενική απόφαση. Εντάξει, αλλά Την Κυριακή θα γίνει η. θα επισφραγιστεί. Θα επισφραγιστεί αν όντως θα είναι υποψήφιος. Αλλά θεωρώ ότι είναι θέμα σεβασμού, κύριε Δημοπούλε. Πιστεύω ότι οποιοδήποτε δείχνει σεβασμό προς τον πρόεδρο του κόμματος του, όποιος και να ήταν ο πρόεδρος του κόμματος, θα υπήρχε στηρίξη στο πρόσωπο του για να είναι πρόεδρος του κόμματος. Δεν θεωρώ ότι τα παρασκηνιακά παιχνίδια που γίνονται, και γιατί είδαν το φως της δημοσιότητας, δεν είναι κάτι το οποίο κρύβεται εντός της συμμαχίας, έχουν έτσι ρόλων σωστών όσον αφορά τη διαδικασία που ακολουθείται. Όταν λέτε παρασκηνιακά παιχνίδια. Παρασκηνιακά παιχνίδια. Και ξένοι δάχτυλοι, να το βάλουμε σε αυτήν τη βάση. Θεωρώ ότι η συμμαχία. Από βουλευτές της συμμαχίας. Από ευρύτερα κόσμο Στελέχη. και εντός και εκτός της συμμαχίας. Άρα σημαίνει ότι υπάρχει πρόβλημα στο κόμμα. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει πρόβλημα όμως. Ο πυρήνας της συμμαχίας είναι στερεός προς το πρόσωπο του κυρίου Λιλίκα. Και πώς το αντιμετωπίζετε αυτό? Γι' αυτό πιστεύω ότι την Κυριακή θα δοθεί μια ξεκάθαρη απάντηση για αυτό το θέμα και πώς το αντιμετωπίζουμε. Θα πιστούν όμως αυτοί που ίσως έχουν κάτι άλλο στο πίσω μέρος? Κοιτάξτε, υπάρχει συμμετοχική δημοκρατία. Είναι σεβαστές οι διαφορετικές απόψεις. Αλλά πρέπει να σεβαστούν και την απόφαση της πλειοψηφίας εντός της συμμαχίας. Από εκεί και πέρα, όσοι δεν δέχονται την όποια απόφαση, είναι δικαίωμα τους, εάν θα συμμετέχουν ή όχι, στο να παίρνονται αποφάσεις και γενικότερα στην πολιτική πορεία της συμμαχίας. Φλερτάρετε με το ΑΚΕΛ? Αυτό δεν το γνωρίζω, κύριε Δημοπούλε. Θα σας άρεσε αυτό το φλερτ? Υπάρχουν σοβαρότατες διαφορές σε εθνικό επίπεδο. Στο επίπεδο της οικονομίας μπορώ να σας πω ότι οι απόψεις μας είναι πιο αριστερές από το ΑΚΕΛ. Αυτό εκτιμώ εγώ τουλάχιστον. Αλλά στο εθνικό πρόβλημα υπάρχουν διαφορές. Και δεν σημαίνει ότι εμείς βάζουμε νερό στο κρασί μας. Οι απόψεις του Γιώργου του Λιλίκα στο εθνικό ήταν σταθερές και είναι σταθερές. Και έχουμε ακολουθήσει μια πορεία εντός της διακυβέρνησης Αναστασιάδη όσον αφορά το εθνικό με ξεκάθαρες θέσεις και παροχή κιόλας των γνώσεων του Γιώργου του Λιλίκα στην διαδικασία που ακολούθησε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας όσον αφορά τις διαπραγματεύσεις. Τώρα από εκεί και πέρα όσοι νομίζουν ότι η οποιαδήποτε στήριξη από οποιοδήποτε κόμμα έχει να κάνει με έτσι να αλλάξουν μεταξύ τους και να συνενέσει ο Γιώργος Λιλίκας σε άλλες θέσεις ή να χαμηλώσει τον πύχη των δικών του θέσεων, πιστεύω ότι αυτό το πράγμα είναι εκτός τόπου και χρόνου, αν πιστεύουν αυτό το πράγμα, διότι άνθρωποι οι οποίοι είτε σε επίπεδο κοινωνικών πολιτικών είτε σε επίπεδο οικονομικών έχουν κάποιες θέσεις σταθερές, δεν βάζουν έτσι εύκολα νερό στο κρασί τους, πόσο μάλλον όταν αφορά θέματα πλέον διακυβέρνησης του τόπου. Θα αναζητήσετε όμως συμμαχίες που θα σας βοηθήσουν και από το ευρύτερο κοινό. Και από το ευρύτερο κοινό. Διότι ο Γιώργος Λιλίκας το 2013 πήρε ψήφους από το ευρύτερο κοινό, όχι μόνο με τη στήριξη συγκεκριμένων κομμάτων. Και γιατί τότε η στήριξη ήταν με πολύ μικρότερα κόμματα. Αλλά το 25% ήταν αποδοχή από το ευρύτερο κοινό, δεν ήταν μόνο κομματικές συνεργασίες. Μήπως βιάζεται? Τα υπόλοιπα κόμματα λένε ότι είναι νωρίς. Να σας πω γιατί δεν θεωρώ ότι βιάζεται, διότι ο προεκλογικός έχει ξεκινήσει εδώ και ένα χρόνο περίπου.
από πλευράς της κυβέρνησης. Θεωρώ ίσα-ίσα ότι το Κυπριακό και οι προσδοκίες που υπάρχουν στο Κυπριακό και οι διαδικασίες που γίνονται στο Κυπριακό θα καθυστερήσουν τη διαδικασία της προεκλογικής και μετά δεν θα έχει χρόνο οποιοδήποτε υποψήφιος να κάνει προεκλογικό αγώνα επί της ουσίας. Ακόμα και το γεγονός ότι. Και εντάξει, να το θέσουμε και σε χρονοδιαγράμματα. Εάν φύγει ο Μάιος, μετά είναι πολύ δύσκολο να ξεκινήσουν οποιασδήποτε επί της ουσίας προεκλογικοί αγώνες. Άρα, για ποιον λόγο να περιμένουμε μέχρι τον Μάιο για να μην υπάρχει ήδη μια απόφαση για το αν ή όχι θα είναι υποψήφιος ο Γιώργος Λιλίκας. Άλλη μία ή άλλες δύο υποψηφιότητες από τον κεντρικό χώρο, πόσες μία κάνουν στον Γιώργο Λιλίκα? Εξαρτάται από πού αντλούν, κύριε Δημοπουλέ, τους ψηφοφόρους τους και τι θέσεις έχουν όσον αφορά τη διακυβέρνηση του τόπου. Και σας το λέω αυτόν συναισθανόμενοι ότι υπάρχουν ξεκάθαρες θέσεις απέναντι στον κόσμο. Και ποιοι έχουν ψηφίσει μνημονιακά νομοσχέδια και ποιοι έχουν ψηφίσει προϋπολογισμούς του κράτους και ποιοι έχουν ή όχι συνεργαστεί σε πολύ σοβαρά θέματα που αφορούσαν αυτόν τον τόπο και δεν έχουμε δει την καλύτερη λειτουργία και την καλύτερη διαχείριση των οικονομικών. Μάλιστα. Και αυτό το πράγμα για την κοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι απλά κατεβαίνουν 3 υποψήφοι στον ενδιάμεσο χώρο. Είναι τι θέσεις εκπροσωπούν τουλάχιστον στο κοινωνικό-οικονομικό. Διότι αν στο εθνικό έχουν τις ίδιες θέσεις, τότε η διαφορά είναι στα κοινωνικό-οικονομικά ζητήματα. Και επειδή ο κόσμος νιώθει αυτό το πράγμα στην καθημερινή του ζωή, πιστεύω ότι θα παίξει ουσιαστικό ρόλο. Άρα σε αυτό θα εστιάσει, φαντάζομαι, η υποψηφιότητα του Γιώργου Λιλίκα. Μάλιστα. Πρέπει να δάνεια. Και όταν παίρνει ένα δάνειο, πρέπει να ξέρει ότι είτε μπορεί να το πληρώσει, είτε να μην το κάνει. Μάλιστα. Κυρία Θεολόγου, καλά τα λέει ο προλαλήσαντας. Διαφωνούμε σε αυτά τα θέματα με τον κύριο Μαυρίδη. Δεν ήταν επειδή έπαιρνε ο καθένας δάνειο, του τα έδιναν, κύριε Δημοπούλε. Δεν είναι επειδή πήγαινε ο άλλος και τα έπαιρνε τα λεφτά από την τραπέζα, τον έγκριναν για να παίρνει αυτά τα δάνεια και η διαδικασία που γινόταν ήταν κακή. Δεν ήταν η σωστή διαδικασία που έπρεπε να ακολουθούν οι τράπεζες. Σήμερα στην Επιτροπή Οικονομικών έχουμε τη συζήτηση όσον αφορά την εναρμόνιση με την οδηγία 2017 του 2014 που αφορά τις συμβάσεις πίστοσης για τους καταναλωτές, δηλαδή της ενυπόθηκης πίστης δάνεια και αφορά εναρμόνιση του 2014 που ακόμα εμείς δεν έχουμε εναρμονιστεί και αφορά τη σωστή πληροφόρηση του καταναλωτή όσον αφορά τις ρήτρες των συμβάσεων για ενυπόθηκα δάνεια και κατά πόσον ακολουθεί τον ή όχι η σωστή διαδικασία στις περιπτώσεις της Κύπρου. Δυστυχώς δεν ακολουθεί την διαδικασία. Δυστυχώς κανένας δεν ενημέρωνε τον δανειολήπτη τι συνέπειες έχει μια αύξηση του βασικού επιτοκίου, τι συνέπειες έχει μια μείωση του βασικού επιτοκίου, τι συνέπειες θα είχε σε περίπτωση μη εξυπηρέτηση του δανείου του, σε περίπτωση μείωση των εισοδημάτων του. Όλα αυτά τα πράγματα έπρεπε να μπαίνουν σε βάση ενημέρωσης πριν καν να υπογραφτεί οποιαδήποτε σύμβαση δανείου, στεγαστικού. Και να ενημερώνεται κιόλας ο εγγυητής σε περίπτωση που εγγυάτουν αυτών των δάνειων, τι συνέπειες θα είχε στη δική του περιουσία και ούτω καθεξής. Αυτά πράγματα δεν συνέβαιναν. Δυστυχώς στην Κύπρο έχουμε παραγνωρίσει αυτή την εναρμόνιση. Είμαστε ήδη στο πρόστιμο όσον αφορά τη συγκεκριμένη οδηγία. Απλά επειδή είναι υποχρεωτική οδηγία, η εφαρμογή της έχει ήδη ξεκινήσει. Για μας τρέχει πλέον από το 2014. Παρά το ότι δεν εναρμονιστήκαμε δηλαδή, μπορεί οποιοδήποτε να καταφύγει είτε νομικά είτε άλλος πώς για να διεκδικήσει τα δικαιώματα του, γιατί αυτή η οδηγία είναι από το 2014. Δυστυχώς, στις διαδικασίες που ακολουθούνταν, είτε αφορά νομοθετική ρύθμιση από πλευράς της Βουλής για τους τόκους υπερημερίας, είχαν άλλους τρόπους οι τράπεζες για να κερδίζουν. Αύξαναν το περιθώριο στα δάνεια, περιθώριο επιτοκίου, μονομερός. Και αυτό το πράγμα είναι καταχρηστικό. Αυτό που μπορεί να κυμαίνεται στις συμφωνίες των δανείων είναι το βασικό επιτόκιο. Και ακριβώς γιατί κυμαίνεται το βασικό επιτόκιο, στηριζόταν σε συγκεκριμένα επιτόκια. Είτε ήταν Euribor, όπως είπε ο κ. Μαυρίδης, είτε ήταν επιτόκιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Η πρόσφατη απόφαση του Χρηματοοικονομικού Επιτρόπου όσον αφορά τα επιτόκια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, που κατά κύριο λόγο χρησιμοποιεί αυτό το επιτόκιο στο συνεργατισμό, είναι ξεκάθαρη όσον αφορά το τι επιτόκια θα έπρεπε αυτά τα δάνεια να έχουν και τι υπερχρεώσεις θα πρέπει πλέον να αφαιρεθούν από αυτά τα δάνεια, ώστε να μπουν και στη διαδικασία αποπληρωμής και βιώσιμης, ας το πούμε, αναδιάρθρωσης. Δυστυχώς,
κύριε Δημόπουλε, δεν επιβραβεύουμε τη συνέπεια στην Κύπρο. Και υπάρχουν πάρα πολλά δάνεια τα οποία είναι πλήρως εξυπηρετούμενα και αντί να τα διατηρούμε πλήρως εξυπηρετούμενα, λόγω αυτών των υπερχρεώσεων και λόγω αυτής της κακής χρέωσης που υπήρχαν πάνω στα δάνεια, τους οθούμε να γίνονται μη εξυπηρετούμενοι για να βρουν το δίκαιο τους. Διότι δεν υπάρχουν μονάδες είτε στις τράπεζες είτε στο συνεργατισμό που να ασχολούνται με τα εξυπηρετούμενα δάνεια. Διότι εγώ προσωπικά θεωρώ ότι εάν επιβραβεύεις τη συνέπεια σε αυτούς που εξυπηρετούν το δάνειο τους και έχεις κάνει παράνομες χρεώσεις και έχεις επιβάλει ποσά να πληρωθούν που δεν είναι νόμιμα, να αφαιρεθούν αυτά τα ποσά για να μπορεί ο κόσμος να συνεχίσει να πληρώσει τα δάνεια του και να μην τους οθείς να μην εξυπηρετούν το δάνειο του για να βρουν το δίκαιο τους. Αυτό το πράγμα, και το βλέπεις στην κοινωνία, συζητιέται αυτό το πράγμα. Σου λέει, γιατί να πληρώνω εγώ, αφού αυτός που δεν πληρώνει θα του διαγράψουν τις υπερχρεώσεις. Και δεν είναι τίποτα. Απλά μία μονάδα διαχείρισης των εξυπηρετούμενων δανείων. Και όταν από τα μη εξυπηρετούμενα καθαρίσεις τη μάζα από αυτούς που έχουν να πληρώνουν και αν είναι συνεπείς θα συνεχίσουν να πληρώνουν τα δάνεια τους, τότε μπορείς να διαχειριστείς αυτούς που πραγματικά έχουν οικονομικό πρόβλημα και δεν μπορούν να πληρώσουν τα δάνεια τους και είναι πολύ μικρότερο ποσό σε σχέση με το. Και να λαμβάνουν το ελάχιστο εγκείμενο εισόδημα. Είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να γίνουν. Κυρία Θεολόγου. Εύχομαι στη λίστα του κ. Μαυρίδη, που συμφωνώ με όσα είπε, πρώτον να είναι στους πρώτους λόγους να είναι η ελλειμματική ρευστότητα που υπάρχει στην οικονομία. Γιατί θεωρώ μεγάλη αιτία του προβλήματος στον ιδιωτικό τομέα και κατά πόσον ο ιδιωτικός τομέας μπορεί ή όχι να ανταπεξέλθει και να απορροφήσει ανέργους. Τη ρευστότητα, τα δάνεια εννοείται. Μιλώ για τη ρευστότητα γενικότερα. Δηλαδή, υπήρξε το κούρεμα το 2013, έχουμε χάσει ποσά, ειδικά από τις επιχειρήσεις. Μιλούμε για 2.500 νομικά πρόσωπα τα οποία έχουν κουρευτεί. Και μιλούμε για επιχειρήσεις οι οποίες κατά κύριο λόγο δραστηριοποιούνται σε όλους τους τομείς της οικονομίας και αυτό το πράγμα συντέλεσε στο να αντιμετωπίσουν και θέματα αναγκών όσον αφορά το να απολύσουν κόσμο γιατί δεν μπορούν να συντηρήσουν μισθούς. Παίζει κατά την άποψή μου σημαντικότατο ρόλο όσον αφορά την ανεργία. Αλλά εγώ θέλω να σταθώ σε ένα σημείο το οποίο αν το βάλουμε σε μια πορεία, αν παίρνει ολόκληρο τον κύκλο της οικονομίας, κύριε Δημοπούλη. Έχουμε ψηλά ποσοστά ανεργίας και πλέον είναι χρόνια ανεργία, διότι ακριβώς δεν μπορεί να διορθωθεί με άμεσους τρόπους. Και όταν λέω άμεσοι τρόποι, είτε με ακριβώς τα προγράμματα που έχουν να κάνουν με κατάρτιση των ανέργων και μετά στην διοχέτευσή τους στην αγορά εργασίας και κατά πόσο θα μπορούν να εργοδοτηθούν πλέον με την κατάρτισή τους στις επιχειρήσεις στον ιδιωτικό τομέα, αλλά με έμμεσους τρόπους που αφορά αυτόν το πράγμα. Η ρευστότητα μέσα στις επιχειρήσεις στον ιδιωτικό τομέα που μπορούν να απορροφήσουν αυτούς τους άνεργους. Στους νέους έχουμε 1 στους 3 άνεργους. Έχουμε 30% ανεργία στους νέους, που είναι η πιο παραγωγική ηλικιακή δομή που μπορεί να δώσει όθηση στην οικονομία και αυτό είναι που ζητούμε αυτή τη στιγμή. Όμως, το να έχουμε αυτή την ψηλή ανεργία και ειδικότερα στους νέους και να έχουμε χαμηλούς μισθούς, ακόμα και 500 ευρώ, που δεν είναι εισόδημα για βιώσιμη και για αξιοπρεπή διαβίωση εντός της Κυπριακής Δημοκρατίας, παίζει ρόλο και το κατά πόσον αυξάνονται τα εισοδήματά μας και σε τι ρυθμούς αυξάνονται τα εισοδήματά μας για να μπορούμε να συντηρήσουμε και τα δάνεια. Και το βάζω σε συνάρτηση, διότι όταν τα επιτόκια μας ακόμα, τα δανειστικά, είναι στο επίπεδο του 3, 3,5, ακόμα και 4% λόγω των αναδιαρθρώσεων σε εισαγωγικά, και τα εισοδήματά μας δεν αυξάνονται στους ρυθμούς του 3, 3,5 και 4% το χρόνο, σημαίνει ότι εμείς δεν μπορούμε να πληρώνουμε το κόστος του δανεισμού. Στο εξωτερικό, και όταν λέω εξωτερικό, μιλώ σε άλλες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μέλη της Ευρωζώνης. Έχουμε επιτόκια 0,5% δανειστικά. Έχουμε επιτόκια φοιτητικών δανείων, που στην Κύπρο ήταν 7,5% και 8%, φοιτητικών δανείων, που αν δεν βρεις εργασία, δεν ξεκινάς να πληρώνεις το δάνειο σου. Και αυτά τα δάνεια είναι παγωποιημένα με 0% μέχρι να βρουν εργασία. Στην Κύπρο τα φοιτητικά δάνεια ξεκινούσαν από την ημέρα που δίνονταν τα δάνεια. Και ο φοιτητής μπορεί ακόμα να μην έχει βρει δουλειά. Και μπορεί να έχουν περάσει και 10 χρόνια. Αυτά τα δάνεια ποιος θα τα πληρώσει? Ο γονιός, η μάνα, ο πατέρας, επειδή πήγαινε και σπούδασε το παιδί του, με 8% και 7% επιτοκία. Αυτά τα πράγματα, με συγχωρείτε, είναι σε αντίθετη πορεία
από την πορεία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην οικονομία. Και θέλω να σταθώ και σε έναν άλλο σημείο. Όταν μιλούμε για γενικότερα την διόρθωση και των δημοσίων οικονομικών, όπως ανάφερε ο κύριος Μαυρίδης, και κατ' επέκταση το ότι η παραγωγικότητα προέρχεται από τον ιδιωτικό τομέα και όχι από το δημόσιο τομέα. Εδώ υπάρχει συμφωνία της κυβέρνησης με τους δημόσιους υπαλλήλους για αύξηση του μισθολογίου με βάση το ΑΕΠ. Το ΑΕΠ παράγεται κατά κύριο λόγο, κατά μέγιστο λόγο, από τον ιδιωτικό τομέα. Άρα δεν ξέρω πόσο το θεωρείτε εσείς σωστό, προσωπικά εγώ δεν το θεωρώ σωστό, να παράγει ο ιδιωτικός τομέας και να απολαμβάνει ο δημόσιος τομέας το μέρισμα, στην ουσία, το κέρδος. Αυτή η παραγωγική δραστηριότητα που δημιουργείται στην οικονομία από τον ιδιωτικό τομέα, να την απολαμβάνει το κρατικό μισθολόγιο. Για μένα είναι εντελώς άκυρη η διαδικασία αυτή. Και δεν δίνονται και η απαραίτητη βοήθεια στον ιδιωτικό τομέα να συνεχίσει την παραγωγική δραστηριότητα. Υπάρχουν ψηλά κόστα στον ιδιωτικό τομέα. Υπάρχει ανισοσκέλεια. Το είπαμε. Αυτή είναι πραγματικότητα. Και υπάρχει μεγάλος δανεισμός. Έχουμε 230% του ΑΕΠ σε ιδιωτικό δανεισμό. Αν προσθέσουμε και το δημόσιο δανεισμό, ακόμη 109%, έχουμε 340% χρέος που έχουμε να πληρώσουμε εμείς οι φορολογούμενοι. Γιατί δεν πρέπει να χωρίζουμε το δημόσιο χρέος από το ιδιωτικό χρέος. Δεν μπορούμε να τα μεταξελθούμε. Είναι η πραγματικότητα. Αλλά πρέπει να δώσουμε τέτοια κίνητρα που να μπορέσουν να δώσουν αυτή την όθηση. Η επανεκκίνηση δεν είναι 1,8 ή 2,2. Αυτό το ποσοστό ανάπτυξης δεν είναι επανεκκίνηση. Η επανεκκίνηση πρέπει να είναι στο 4 και στο 5%. Αυτό είναι έναν. Πράγματα εκπαίδευση τα οποία να μπορώ να δουλέψω κάτι άλλο. Να δουλέψω κτηματομεσίδες, να δουλέψω. Ωραίες ιδέες αυτές, αλλά το θέμα είναι να γίνονται στην πράξη. Αυτές είναι οι προτάσεις μου που σας έλεγα. Να τις ακούνε στο κόμμα. Κυρία Παναγιώτη, ήσασταν θύμα bullying στα σχολικά σας χρόνια? Όχι, γιατί. Εντάξει, ρωτώ. Επειδή το επόμενο θέμα. Κατά τη σχολική βία και εκφοβισμού σήμερα. Κυρία Θεολόγο, εσείς αποκλείεται να ήσασταν? Όχι, λόγω ύψους δεν ήμουν. Γι' αυτό λέω. Κύριε Μαυρίδη. Όχι, ήμουν ασήμαντος και δεν με λαμβάνε κανένα υπόψη. Συνήθως αυτοί οι Μαυρίδη όμως έχουν το φαινόμενο του bullying, έχω την εντύπωση πως είναι σύγχρονο φαινόμενο. Στη δική μας τη γενιά δεν το είχαμε. Ήμασταν λίγο πιο. Ίσως να μην του δίναμε σημασία. Ίσως να μην του δίναμε σημασία. Ναι, ίσως μιλάνε τώρα. Ίσως τώρα το έχουμε ανακαλύψει. Πάντως, σήμερα να πω ότι είναι και η Παγκόσμια Μέρα Πολιτισμού. Είναι η επέτειος θανάτου της Μελίνας Μερκούρη. Και αξίζει να πούμε δύο κουβέντες για τη σοσιαλίστρια Μελίνα, για την δική μας την Ελληνίδα Μελίνα και ότι ίσως να είναι και μια μέρα στην οποία, εκτός από το bullying που αντιλαμβάνομαι ότι είναι η επόμενη συζήτηση, αλλά να είναι και μια μέρα όπου θα μας κάνει να κατανοήσουμε ότι πρέπει να αναδείξουμε επιτέλους τον ελληνικό πολιτισμό και να δραστηριοποιηθούμε κατά οποιασδήποτε μορφής φασισμού και αδικίας, έτσι. Και αυτό το λέω εμείς στην ΕΔΕ και. Αφού δεν σας κάνανε bullying, ήσασταν δημοφιλείς στο σχολείο σας? Όχι, νομίζω ήμουν και εγώ απαρατήρητη